Εκτός από την κόπωση και την κούραση που εντόπισες πριν, και είναι κάτι που ακούω και εγώ κάθε μέρα, ότι οι άνθρωποι αυτοί δουλεύουν υπερβολικά πολλές ώρες και με πολύ μεγάλο ποσοστό προσωπικής εργασίας. Υπάρχουν κάποια άλλα σημάδια που ο επαγγελματίας της εστίασης πρέπει να διακρίνει στην καθημερινότητά του για να καταλάβει ότι κάτι πρέπει να αλλάξει στη δουλειά του? Αν τα πάντα περνάνε από εκείνον για να λειτουργήσουν, τότε σίγουρα κάτι δεν πάει καλά και άμεσα θα πρέπει να βρει τρόπο να αλλάξει πρώτα απ' όλα αυτό. Θεωρείς δηλαδή ότι είναι λάθος να τα κάνει όλα ένας άνθρωπος? Ναι, γιατί δεν είναι αναπτυξιακό. Υποτίθεται ότι αυτός ο άνθρωπος έχει το επιχειρήν, είναι επιχειρηματίας. Αν όλη μέρα ασχολείται με το micromanagement του καταστήματός του, της εταιρείας του, ας το ονομάσουμε ό,τι και αν είναι, ό,τι μορφή και αν έχει, αν όλη μέρα ασχολείται με αυτό, πώς θα έχει χρόνο να σκεφτεί ποιο είναι το επόμενο βήμα ή πώς θα πάει στο επόμενο βήμα? Δεν έχει το χρόνο να λειτουργήσει και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ξεκινήσαμε την μικρή αυτή κουβέντα με το μεγαλύτερο λάθος και θέλω να την τελειώσουμε με το μεγαλύτερο ρίσκο. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι η Σοφία Φεγγελίδου. Βρισκόμαστε στο περίπτερο της ΑΒΑΦΡΟΣ στη Χορέκα 2026 και κάνουμε μικρά podcast. Μία παραλλαγή του Χορέκα Heroes που το έχετε αγαπήσει, σε σύντομη 5 λεπτή διάρκεια, αλλά με πολύ μεγάλη ουσία στο περιεχόμενο. Εκλεκτοί καλεσμένοι αναλύουν ένα θέμα που σε αφορά. Σήμερα μαζί μου η Ελίνα Καραμάνου. Την έχετε δει και στο Χορέκα Heroes το επεισόδιο εδώ, από την AFS. Γεια σου Ελίνα. Γεια σου Σοφία. Σε ευχαριστώ που ήρθες να στηρίξεις και αυτή την προσπάθειά μας. Εγώ ευχαριστώ. Είναι κάτι το οποίο είναι καταπληκτικά όμορφο, έξυπνο. Η Ελίνα είναι σύμβουλος επιχειρήσεων με 20 ετή, αν θυμάμαι καλά, εμπειρία. Σωστά. Οπότε αυτά τα οποία θα μας πει έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Η εταιρεία, η AFS, που έχει ιδρύσει μαζί με τον αδερφό της, τον Νίκο τον Καραμάνο, υποστηρίζει με συνέπεια επιχειρήσεις εστίασης, οπότε την ακούω μαζί σας. Ελίνα, ποιο είναι κατά τη γνώμη σου σήμερα το μεγαλύτερο λάθος που βλέπεις να κάνουν οι επιχειρήσεις εστίασης? Θα σου πω, είναι πολλαπλά τα πεδία. Απλά θεωρώ ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι το ότι χάνονται μέσα στην πίεση της δουλειάς, μέσα στην καθημερινότητα, μέσα στο ότι πρέπει να περάσουν όλοι από τα χέρια ενός ή το πολύ 2 ανθρώπων, χάνονται μέσα σε αυτό και χάνουν ίσως το αρχικό τους πλάνο και τον τελικό τους στόχο. Οπότε μπαίνουν σε έναν φαύλο κύκλο, όπου και μετά έρχεται και η γκρίνια και έρχονται και όλα αυτά τα οποία δεν είναι όμορφα και δεν σε κάνουν να περνάς και καλά σε αυτό που εσύ ο ίδιος έχεις επιλέξει να κάνεις και έχεις στήσει με κάποιο στόχο, με κάποιο σκοπό. Οπότε θεωρώ ότι το πιο σημαντικό είναι αυτό, να χάνονται μέσα στην καθημερινότητα. Ουσιαστικά δηλαδή βλέπεις επιχειρήσεις οι οποίες δουλεύουν πολύ, αλλά στην ουσία δεν αναπτύσσουν. Σωστά. Δεν αναπτύσσονται γιατί χάνουν το πλάνο τους, χάνουν το στόχο τους και ενώ δουλεύουν πάρα πολύ, πραγματικά δουλεύουν πάρα πολύ, κουράζονται πάρα πολύ, αυτό δεν είναι αποδοτικό. Και ας μην σκεφτεί κάποιος που μας ακούει το ότι ναι, δεν είναι αποδοτικό γιατί δεν φαίνονται, γιατί έχουν μαύρα εντός εισαγωγικών ή και εκτός εισαγωγικών, αλλά εγώ θα απαντήσω σε όλους αυτούς που θα πούν αυτό, το ότι ωραία, δείξτε μου όλους αυτούς και πείτε μου το ότι αυτά τα μη φορολογούμενα χρήματα τα οποία υποτίθεται ότι βγάζει η εστίαση, όλοι αυτοί λοιπόν που τα βγάζουν, πόσες γκαρσονιέρες έχουν αγοράσει, πόσα ταξίδια στη Νέα Υόρκη κάνουν το χρόνο, αν μένουν όλοι σε βίλες με πισίνες, οπότε θα πρέπει λίγο να το ζυγίζουμε αυτό που λέμε και να έχουμε μια αντίληψη και αντιληπτικότητα των πραγμάτων. Εκτός από την κόπωση και την κούραση που εντόπισες πριν, και είναι κάτι που ακούω και εγώ κάθε μέρα, ότι οι άνθρωποι αυτοί δουλεύουν υπερβολικά πολλές ώρες και με πολύ μεγάλο ποσοστό προσωπικής εργασίας. Υπάρχουν κάποια άλλα σημάδια που ο επαγγελματίας της εστίασης πρέπει να διακρίνει στην καθημερινότητά του για να καταλάβει ότι κάτι πρέπει να αλλάξει στη δουλειά του? Αν τα πάντα περνάνε από εκείνον για να λειτουργήσουν, τότε σίγουρα κάτι δεν πάει καλά και άμεσα θα πρέπει να βρει τρόπο
Να αλλάξει πρώτα απ' όλα αυτό. Θεωρείς δηλαδή ότι είναι λάθος να τα κάνει όλα ένας άνθρωπος? Ναι, γιατί δεν είναι αναπτυξιακό. Υποτίθεται ότι αυτός ο άνθρωπος έχει το επιχειρήν, είναι επιχειρηματίας. Αν όλη μέρα ασχολείται με το micromanagement του καταστήματός του, της εταιρείας του, ας το ονομάσουμε ό,τι και αν είναι, ό,τι μορφή και αν έχει, αν όλη μέρα ασχολείται με αυτό, πώς θα έχει χρόνο να σκεφτεί ποιο είναι το επόμενο βήμα ή πώς θα πάει στο επόμενο βήμα? Δεν έχει το χρόνο να λειτουργήσει και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ξεκινήσαμε την μικρή αυτή κουβέντα με το μεγαλύτερο λάθος και θέλω να την τελειώσουμε με το μεγαλύτερο ρίσκο που βλέπεις. Το μεγαλύτερο ρίσκο που κάνουν συνήθως είναι το ότι έχουμε πάρα πολύ κόσμο, είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι, έχει πάρα πολύ δουλειά, άρα πάμε να ανοίξουμε άλλο ένα. Αυτό είναι το χειρότερο που μπορεί να κάνει κάποιος. Αν δεν είναι σίγουρος ότι έχει δομή και ότι δεν περνάνε όλα από το χέρι του. Γιατί αν περνάνε όλα από το χέρι ενός ανθρώπου, τι πας να κάνεις, να επιβαρύνεις αυτόν τον άνθρωπο για να περνάει κι άλλο ένα κατάστημα από το χέρι του? Δεν είναι ανάπτυξη. Αναπτύσσεις μόνο τον κόπο σου, την κόπωσή σου μάλλον. Έλληνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Για άλλη μια φορά, έστω και σε αυτή τη μικρή διάρκεια του Horeca Bites, είπαμε ουσιαστικά πράγματα. Φίλες και φίλοι, άλλο ένα mini podcast Horeca Bites έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστώ θερμά την Έλληνα Καραμάνου, σύμβουλο επιχειρήσεων και εστίασης στην ΕΕΦΕΣ που ήταν μαζί μας σήμερα. Προσέξτε το ρίσκο που ανέφερε η Έλληνα στο τέλος. Το να ανοίξει ένα δεύτερο μαγαζί δεν σημαίνει απλά επιτυχία. Μπορεί να είναι το ξεκίνημα πολλών δεινών. Θέλει σκέψη και συμβούλευση από τους κατάλληλους ανθρώπους. Να είστε καλά. Λένε και τώρα οι δυο μας. Μπράβο. Πες ότι είσαι σε σάουνα. Δεν έχουμε και καφέ, ρε παιδί. Λοιπόν, παιδιά, Είμαστε στη Χορέκα και δεν έχουμε καφέ. Δεν το βλέπει κανείς. Ναι, όχι. Απλά είναι εικαστικό δρόμενο. Ναι, μια χαρά. Λοιπόν,